κοιτάνε να μου θέρος. Φωταγώγησέ με, εν ηρεμία ψυχής. Μαστέρια, λούσαμε, στον ουρανό ανθόσπαρτα. Άγγιξέ με, στο ωκεανό τα άδυτα. Χάρισέ μου ναυάγια, που αποχωρίζονται τον χρόνιο πυθμένα τους και αναδύονται ξανά, έτοιμα να ταξιδέψουν πάλι, σαν μεγαλόπνοες ανατολές, σε νέο ορίζοντα δοσμένες. Με τον ήλιο τον προστάτη, κύκλωσέ με, με την έμπνευση και τη θερμή σου ανάσα. Έρωτα ζωοφόρο, κάνε μου. Κρύψε με στη φωλιά της ζεστής παλάμης σου. Όρθωσε τα χέρια σου, ως σαν πέταλα φρέσκου μπουμπουκιού. Ελεύθερα, γύρω από σένα να πετώ και με τη μυρωδιά σου να γεμίζω. Στου κορμιού σου την ανέμη, φύλαξέ με, στο άειλο υφαντό του παθιασμένου θέρους. Πάθια χαλίνοτα, θησαυρή μιας ερωμένης γης, μιας μάγισσας κόρης, φωτισμένης, αγιάζονται στον ιερό βωμό της. Από πνεύμα ιαματικό, απόκρυφη βοή, Θεού μετάλλου. Σιωπή ο αναστεναγμός, στις θάλασσας τα πέρα του. Λύτρωσε ζυγώνει, σύεται η ύπαρξη στην άφθονη κοσμοροή. Δονείται η αγάπη, δίχως όρους, άγια και ζωντανή. Όταν βιώνω ένωση, αυθεντικά ριζώνω. Σαν έρος ύπτομαι, τόσο ψηλά, που μόνο εσύ μπορείς να αναπνέεις μαζί μου. Ευχαριστώ.